Σαν σήμερα. 10 Δεκεμβρίου 1982. Η Σύμβαση Μοντέγκο Bay. Με τη σύμβαση αυτή καθορίστηκε το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Υπογράφθηκε από 119 μέλη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδας. Τότε μεταξύ άλλων προσδιορίστηκε νομικά και πρακτικά η έννοια της υφαλοκρηπίδας. Σύμφωνα με τη σύμβαση Μοντέγκο Bay, τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα ακριβώς όπως και τα ηπειρωτικά εδάφη, ενώ οι βραχονησίδες δεν έχουν υφαλοκρηπίδα. Κάθε κράτος, που δεν γειτονιάζει με άλλο παράκτιο κράτος και δεν βρίσκεται σε περίκλειστη θάλασσα, έχει το δικαίωμα να επεκτείνει μονομερώς το πλάτος της αιγιαλίτιδας ζώνης του από τα 6 ναυτικά μίλια στα 12 ναυτικά μίλια. Ωστόσο στην εν λόγω σύμβαση του 1982 δεν προσδιορίζεται επαρκώς ο τρόπος εκμετάλλευσης του υποθαλάσσιου πλούτου πέρα των ορίων της υφαλοκρηπίδας, μιας υποθαλάσσιας έκτασης που αναφέρεται στο παράρτημα 11 ως καθεστώς των ανοιχτών θαλασσών και ωκεανών στο τμήμα της κοινής κληρονομιάς της ανθρωπότητας. Γενικότερα η αρχή της κοινής κληρονομιάς είναι ένα από τα αδύναμα σημεία της σύμβασης, γιατί η ερμηνεία της ποικίλει. Οπότε το 1994 πραγματοποιήθηκε η τροποποίηση του παραρτήματος 11. Αυτή υπογράφθηκε από τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Αυστραλία, την Ιαπωνία και 35 ακόμα κυβερνήσεις. Η τουρκική αντιπροσωπεία που δεν είχε υπογράψει τη σύμβαση του 1982, προέβη στον τακτικισμό να υπογράψει τη σχετική τροποποίηση του 1994, αλλά το τελικό κείμενο δεν επικυρώθηκε από την τουρκική εθνοσυνέλευση. Έτσι η Τουρκία αφενός με τη θετική της ψήφο κατέστη προσωρινό μέλος της Συνόδου και αφετέρου με τη μη επικύρωση της σύμβασης δεν είναι υποχρεωμένη να εφαρμόζει τους όρους της. Μέχρι σήμερα όλα τα κράτη που έχουν υπογράψει τη σύμβαση για το διεθνές δίκαιο της θάλασσας έχουν επεκτείνει τα χωρικά τους ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Εξαίρεση αποτελεί η Ελλάδα, όσον αφορά την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο. Ο λόγος είναι ότι εάν η αιγιαλίτιδα ζώνη των νησιών επεκταθεί στα 12 ναυτικά μίλια, τότε η έκταση του διεθνούς εναέριου χώρου και των διεθνών υδάτων θα μειωθεί κατά 29%, ενώ αντιστρόφως ανάλογα θα αυξηθεί η ελληνική ζώνη έρευνας και διάσωσης, περιορίζοντας τις τουρκικές επιδιώξεις για διευρυμένα κυριαρχικά δικαιώματα στο Αιγαίο. Έτσι η Τουρκία επιδιώκει την αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας σε ορισμένα σημεία του Αιγαίου, ώστε στις μελλοντικές διαπραγματεύσεις να αλλάξει η ατζέντα της συζήτησης και το μείζον ζήτημα της υφαλοκρηπίδας να περάσει σε δεύτερη μοίρα.